ha sido la vida, ¿no? Ha sido la vida, Jesús, Cristo, la que a uno se lo llevó. Se lo llevó. Así como un huracán. Ha sido la vida. Κάποτε έπινε 30 φλιτζάνια καφέ την ημέρα. Δούλευε ως τις 3 τα ξημερώματα και στην εβδομαδιαία τηλεοπτική του εκπομπή μιλούσε χωρίς σημειώσεις επί 8 ώρες. Λίγες φορές ορφανεύει ένα έθνος από την απώλεια ενός ηγέτη του. Στη Βενεζουέλα αυτό συνέβη. Αν όχι για όλους, για πολλούς. Γιατί ο ηγέτης ταυτίστηκε με το λαό του. Τα ερωτήματα που αφήνει ο θάνατος του Ούγκο Τσάβεζ είναι πολλά. Και έχουν να κάνουν τόσο με αυτά που έκανε, όσο και με αυτά για τα οποία επικρίθηκε σφοδρά. Το πολιτικό και κοινωνικό κληροδότημά του. Γιατί υπήρξε τελικά αμφιλεγόμενη προσωπικότητα. Ήταν ο Τσάβες σοσιαλιστής, δημοκράτης, απολυταρχικός, δικτάτορας. Προοδευτικός, αλλά και λαοπλάνος και πολυλογάς και οραματιστής. Και η χαρά του φωτογράφου, θεατρίνος και γραφικός, αλλά γεμάτος πάθος και χαρισματικός. Μπορούσε να είναι όλα αυτά. Άλλωστε, στην Πολυβαριανή Επανάσταση, της οποίας ηγήθηκε, οι αντιθέσεις επιτρέπονται. Y esta constitución hace 8 años. Milicianos y milicianas, vamos a hacer el juramento delante de esta nuestra espada bolivariana. Ήταν ο Τσάβες που φυλάκιζε τους αντιπάλους του και έκανε κάποιους φτωχότερους. Αλλά ήταν και ο Τσάβες ο ήρωας, που έδωσε φωνή στους ανίσχυρους και ύψωσε τη δική του κατά του George Bush του νεότερου. Ayer estuvo el diablo aquí. En este mismo lugar huele a azufre todavía esta mesa donde me ha tocado hablar. Ayer, señoras, señores, desde esta misma tribuna, el señor presidente de los Estados Unidos, a quien yo llamo el diablo, vino aquí hablando como dueño del mundo. Συγκεντρωτικός στην άσκηση της εξουσίας, κατήργησε τα όρια της θητείας του Προέδρου, στραγγάλισε τα εναντίον του μέσα ενημέρωσης και έθεσε τις ένοπλες δυνάμεις, την νομοθετική και δικαστική εξουσία, καθώς και την κρατική πετρελαϊκή εταιρεία υπό τον έλεγχό του. Την ίδια στιγμή έκανε τα στραβά μάτια στα στρατόπεδα των ανταρτών των επαναστατικών ένοπλων δυνάμεων της Κολομβίας κοντά στα σύνορα της χώρας του. Ενώ καλωσόριζε ως αδελφούς τον Μουαμάρ Καντάφη από τη Λιβύη και τον Μαχμούντ Αχμαντινετζάντ από το Ιράν, που περιλαμβάνοντας τους λίγους ηγέτες για τους οποίους έτρεφε θαυμασμό. Exijo ese respeto, por una razón además. Por supuesto. Bien. Η πιο σκληρή εναντίον του κριτική όμως δεν συνδέεται με το αν πίστευε ή όχι στη δημοκρατία, αλλά με τις διοικητικές του ικανότητες. Ύστερα από μία δεκαετία με $1 τρισεκατομμύριο σε κέρδη από το πετρέλαιο, η Βενεζουέλα δοκιμάζεται. Έργα υποδομής χρειάζονται ανακατασκευή. Τα νοσοκομεία παρουσιάζουν ελλείψεις, ενώ τα πολλά κρούσματα εγκληματικότητας απαιτούν περιορισμού στην κυκλοφορία σε πολλές πόλεις. Το νόμισμα της χώρας πρόσφατα υποτιμήθηκε 5η φορά σε μία δεκαετία και πολλοί νέοι έχουν μεταναστεύσει. Μπορείς να γεμίσεις με καύσιμα το αυτοκίνητό σου με περίπου 50 cents, αλλά να πολεμάς επί μήνες για να δημιουργήσεις μία επιχείρηση. Αυτός ήταν ο στόχος της Επανάστασης. Ese es el objetivo fundamental de la revolución, la vida y la felicidad de todo un pueblo. Y de ese camino nadie nos va a apartar, nadie nos va a quitar, no hay retroceso en ese camino. Η Βενεζουέλα εξαρτάται τώρα από την πώληση πετρελαίου για το 96% των κερδών της από τις εξαγωγές, αλλά μια ματιά στα κοντέινερς στα λιμάνια πείθει για τις ανάγκες της που καλύπτονται μόνο από τις εισαγωγές. Κι έτσι όμως οι ζωές πολλών άλλαξαν. Κοινωνικά προγράμματα
προγράμματα προσέφεραν ιατρική κάλυψη και μόρφωση